Φίλιππε. Συγχαρητήρια, δεν μου πεις? Τι έγινε, ξέρεις, δεν πρόλαβα να μάθω. Γιατί είχα κάτι ιστορίες εδώ και είχα βάλει και το κινητό στο θόρυβο. Δεν το βρίσκα, το ψάχνα. Πριν λίγο είδα τις κλήσεις σου. Α, είπα κι εγώ. Τόσες κλήσεις και ούτε μία απάντηση. Ιστορίες είπες, τι ιστορίες είχες? Θα σου πω, Φίλιππε. Έτσι κι αλλιώς είναι κάτι που θα μάθεις, οπότε καλύτερα να σου εξηγήσω πρώτη. Εσύ τι έκανες? Το χρυσό δεν θέλαμε. Το πήρες? Τι δεν θα το έπαιρνα? Μπράβο, αγοράκι μου! Συγχαρητήρια! Είσαι μεγάλος αθλητής, Φίλιππα, ακόμη είσαι τεράστιος! Περίμενε. Δεν είμαι μόνο μεγάλος αθλητής. Πρώτα απ' όλα είμαι μεγάλος κόπανος. Με περικεφαλαία. Εδώ θέλω να μου πεις συγχαρητήρια. Ξέρεις γιατί πάτωσα? Ξέρεις γιατί ρεζιλεύτηκα? Γιατί με πήρανε και μου προλάβανε αυτά που έγραψε του Ποντίκη. Συγγνώμη, ρε Φίλιππε. Συγγνώμη για το κακό που σου έκανα, ειλικρινά. Συγγνώμη, ειλικρινά? Ειλικρινά τι? Σε παίρνει, νομίζεις εσύ, να μου μιλάς σε μένα για ειλικρίνεια? Ρε Φίλιππε, θα σου μιλούσα όταν γύρναγες. Και τι θα μου έλεγες, ρε Μάριζα? Κάτι που δεν ήξερα? Όλα τα ήξερα, εδώ προχθές. Απ' έξω να τα άκουσα όλα. Κανονίζατε με την Άσπα και τον κόμενό της να με βγάλετε τρελό. Κι εγώ ηλίθιος έφυγα. Αντί να μπω μέσα και να το... Μαριζάκη, γύρισα. Α, Φίλιππε, τα άμαθα στο σχολείο τα δικά σου. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Μια άτυχη στιγμή ήτανε. Άρα μας αφήνεις λίγο? Ναι, κάτω θα είμαι. Συγχώρεσέ με, ρε Φίλιππε, σε παρακαλώ. Ρε Μαρίζα, αφού δεν πρόκειται να βγει κάτι, γιατί παιδεύεσαι και παιδεύεις και εμένα? Γιατί είναι πάνω από τις δυνάμεις μου, γι' αυτό. Κατάλαβε με, ρε Φίλιππε, σε παρακαλώ. Να καταλάβω τι? Ότι τα δίνεις όλα για ένα τρόπο που δεν καταδέχεται ούτε να σε φτύσει? Ότι γίνεσαι ρόμπα σε όλο το σχολείο με αυτά που γράφεις και γελάνε και με σένα και με μένα? Τι να καταλάβω? Αν μ' αγαπάς όσο δείχνεις ότι μ' αγαπάς, άσε με να το ζήσω αυτό που αισθάνομαι και σφάω και τα μούτρα μου. Μόνο άσε με, σε παρακαλώ. Επειδή νοιάζομαι δεν σε αφήνω. Βέβαια είναι δικαίωμά σου να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά να σε βλέπω να ξεφτιλίζεσαι δεν γουστάρω. Δεν είναι έτσι, ρε Φίλιππε. Με κρατάει πολύ ψηλά αυτό που αισθάνομαι. Ψηλά? Για ψηλά το βλέπεις εσύ αυτό? Έχεις στραβωθεί τελείως, μου φαίνεται, κοριτσάκι μου. Δεν βλέπεις μπροστά σου. Άσε με να σου πω εγώ που βρίσκεσαι και μετά μίλα. Βρίσκεσαι πιο κάτω και από εκεί που με έστειλες. Και εγώ ήρθα τελευταίος. Κατάλαβες? Συγχώρεσέ με, ρε Φίλιππε. Καλημέρα. Κατέβει το αποσιολόγιο. Όχι, άστο. Από ό,τι βλέπω είστε όλοι εδώ, εκτός από τη Μαρίζα που είναι στο Λυκειάρχη, Γιατί σηκώθηκες, Αναστασάτε? Για να πω μάθημα. Στο ζήτησε κανένας? Εγώ θα πω. Θα με εμποδίσεις? Ορίστε. Τι ορίστε? Αναστασάτε, ξέρω ότι πέρασες δύσκολα αυτές τις μέρες στη Σοφιά. Και αν πραγματικά θες κάτι μπορούμε να το συζητήσουμε, αλλά τώρα κάθεσαι κάτω. Να το συζητήσουμε. Όχι εδώ όμως. Πάμε έξω.